Μια αλλαγή παιχνιδιού από τον Τάισον για τον Ζίβκοβιτς. Θέλει να αποφύγει τον Ζέλσο Μάρτινς. Ο Σέρβος, η πάσα για τον Μίθου. Τέτα με τον Τζολάκη, τον περνάει, είναι κενή αιστεία. 0-1, ο ΠΑΟΚ με νικάτο η σημαία. Με τον Ανέστη Μίθου να σκοράρει μετά από αυτήν την assist που έκανε στο νεαρό επιθετικό του ΠΑΟΚ, ο Ανδρίγια Ζίβκοβιτς. Ο ΠΑΟΚ ανήκει. Τέλεια στην περιοχή, επιμένει από πλάγια θέση τον να περιορίζει εκεί ο Ρέτσο. Θα μετρήσει και ο Μπάμπα πίσω τον Τάισον, ο οποίος θα γεμίσει με στόχο τον Ζίβκοβιτς. Παράλληλη μεταβίβαση, το σου πάνω στην κίνηση 2-0 ο ΠΑΟΚ. Ένα εξαιρετικό γκολ από τον που ακολούθησε την πάση, τον ακροποδότησε ο Ανδρίγιας Ζίβκοβιτς και σε αυτή την περίπτωση πάνω στην κίνηση, το σούτ από τον